Σήμερα σας παρουσιάζουμε το οικονομικότερο, καθαρότερο ή υγιεινότερο σύστημα θέρμανσης, τη θερμάστρα LX 2800W της Luxel. Η θερμάστρα Luxel 2800W υπερτερεί όλων των άλλων γιατί είναι πιο μεγάλη και πιο δυνατή από οποιαδήποτε άλλη παρόμοια σόμπα κατηγορίας θερμάσεως με λαμπτήρες. Είναι οικονομικότερη κατά 25% από οποιαδήποτε άλλη θερμάστρα, ακόμη και με μικρότερης ισχύως που είναι οι άλλες 2400W, γιατί είναι με λαμπτήρες γαλαζία και όχι αλογόνου για λιγότερη κατανάλωση ρεύματος και που δεν καίγονται ποτέ. Έχει εκτοξευτήρα αέρος για να διαχέεται η ζέστη σε όλο το χώρο σας και όχι μόνο γύρω από τη θερμάστρα. Η μοναδική με σύστημα εφήγρανσης για να μην ξεραίνεται η ατμόσφαιρα του χώρου σας ενώ είναι τροχύλατη, για να τη μεταφέρετε σε όποιον χώρο του σπιτιού σας επιθυμείτε να ζεστάνετε περισσότερο. Έχει ρυθμιζόμενο θερμοστάτη για να προσδιορίζετε εσείς τη θερμοκρασία που επιθυμείτε, έτσι ώστε να σταματά αυτόματα όταν επιτευχθεί αυτή. Μεταφέρετε εύκολα στο γραφείο σας και στο εξοχικό σας. Συνοδεύεται με εγγύηση όλα τα πιστοποιητικά και οδηγίες στα ελληνικά. Αυτοί είναι μερικοί από τους λόγους που κάνουν τη θερμάστρα Luxel 2800W να υπερτερεί όλων των άλλων και πάνω απ' όλα η τιμή που σας την προσφέρουμε. Μην χάνετε την ευκαιρία. Τηλεφωνήστε τώρα για να προλάβετε τη μοναδική αυτή προσφορά.